τη γλυκή μουσική στο Leo Angel Tarot Channel. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που τα λέμε μαζί και αυτή την εβδομάδα. Να εύχομαι να είστε όλοι και όλες καλά, υγιείς, ασφαλείς, αισιόδοξοι και να καλωσορίσουμε και τους καινούργιους μας φίλους. Μας πήρε λίγο περισσότερο. Προσπάθησα να τα συνοψίσω όλα μαζί, αρθρολογικά και συμβαίνουν πάρα πολλά. Εντάχει να τα πούμε όλα μαζί λοιπόν. Και είμαστε εδώ να κάνουμε έτσι όπως φτάσαμε εδώ σε αυτή την ημερομηνία, να κάνουμε ένα δεκαήμερο. Το επόμενο δεκαήμερο λοιπόν τι μπορεί να μας φέρει. Να πούμε πρώτα ότι 8 με 11 του μηνός είναι, γι' αυτό λιγάκι έτσι μου πήρε λίγο περισσότερο, έχουμε πολλές επιρροές. Κατά κύριο λόγο ας κρατήσουμε όλοι μας ότι οι μεγάλοι μεταμορφωτικοί πλανήτες, ο Πλούτονας, ο Ποσειδώνας και ο Κρόνος και ο Ουρανός έχουν στοχοποιήσει, ας το πω έτσι, την Αφροδίτη, τον Άρη και τον Δία. Οπότε καλούμαστε έτσι να μεταμορφώσουμε, να δούμε την αλήθεια, να ανοιχτούμε σε καινούργια πράγματα, καινούργια πιστεύω, καινούργιες νοοτροπίες, στα θέματα που αφορά την Αφροδίτη, πώς είμαστε στις σχέσεις μας, τα θέματα που αφορά τον Άρη, πώς δραστηριοποιούμαστε, πώς εκφράζουμε τον εαυτό μας και τον Δία, ποια είναι τα πιστεύω μας και σε τι πιστεύουμε τελικά και ποιο είναι πιο δυνατό. Είμαστε στην περίοδο που καθαρίζουμε το παρελθόν, φεύγουμε από τις ψευδαισθήσεις, θεραπεύουμε τη σκοτεινή μας πλευρά, έτσι, τα εσωτερικά μας, το κορμί μας, γενικά τις πληγές μας. Αυτή την περίοδο, έτσι, αυτές τις μέρες που προείπα, ο ουρανός με τον Πλούτονα που συνδέεται και κάνει εξάγωνο με τον Ποσειδώνα που έχει γυρίσει ανάδρομος, μας δείχνουν και έρχονται πολλές αλήθειες. Φεύγει η ομίχλη, βλέπετε και τι γίνεται στον κόσμο μας, μαθαίνουμε καθημερινά πράγματα. Ο Άρης επίσης συνδέεται με τους δεσμούς, τον νότιο και τον βόρειο δεσμό, κυρίως με τον νότιο δεσμό τώρα εδώ στους Παρθένους, να περιμένουμε ξαφνικά γεγονότα. Και επειδή αυτές οι μέρες είναι η σελήνη του Σταύρους που είναι ο Χείρονας, βλέπετε πόσα πολλά συμβαίνουν, θεραπεύουμε τα βαθιά μας, τις βαθιές μας πληγές, τις ανασφάλειες όσον αφορά στις σχέσεις μας, όσον αφορά τη σταθεροποίησή μας στον υλικό κόσμο, το φόβο μας έτσι με χρηματικά. Και όλα αυτά μας βοηθούν έτσι να βρούμε μια άλλη μας πλευρά, να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε με άλλα πιστεύω, να βάλουμε άλλες αξίες στη ζωή μας, παιδιά. Γιατί έτσι όπως μας έχει δημιουργηθεί αυτή η καθημερινότητα παγκοσμίως γενικά είναι επειδή έτσι έχουμε κάνει άλλες αξίες, έχουμε χάσει την αξιοπρέπεια, έχουμε χάσει το σεβασμό, έχουμε χάσει την αυτοπεποίθησή μας. Αν δεν υπάρχουν υλικές καταστάσεις δεν αξίζουμε τίποτα. Όλα αυτά έτσι, οι νοοτροπίες, οι κουλτούρες της κοινωνίας, των γύρων μας και αυτά που βρήκαμε, όλα αυτά σπάνε τώρα. Βλέπετε, θα δείτε πολλές αλήθειες και συνειδητοποιείτε καθημερινά και οι ίδιοι γλυκοί μουζικοί, ανεξαρτήτου ζώδιου γενικά μιλώντας. Και για να πάμε και στα καθοριστικά, αυτό που αφορά εσάς κατά επέκταση, γλυκή μουζική, θα μιλήσουμε για τη Νέα Σελήνη, αλλά ταυτόχρονα επηρεαζόμαστε από τον Ερμή Ανάδρομο, από τον Πλούτονα όπως είπαμε και την Αφροδίτη που κάνει κάποια τρίγωνα και συνδέσεις με τον Άρη και τον Ουρανό, αλλά και τον Βόρειο και Νότιο δεσμό. Αυτή η Νέα Σελήνη στους καρκίνους δεν είναι όπως τις άλλες. Μας καλεί να πάμε πιο βαθιά και επιτέλους να δούμε την αλήθεια στον εαυτό μας, στους γύρω μας, να ξεκαθαρίσουμε πράγματα, καταστάσεις, σχέσεις και όλα αυτά, και έχουμε την όθηση από τους άλλους πλανήτες, είπαμε, να δούμε καθαρά, να δούμε τις αξίες μας, να βρούμε την αυτοπεποίθησή μας και να χτίσουμε πάνω σε νέα θεμέλια και σωστά και να ακολουθήσουμε το πεπρωμένο μας και τις δικές μας επιθυμίες, να μην ζούμε ζωές άλλων. Εδώ λοιπόν γλυκή μουζική, να πούμε ότι έχει περάσει και η Αφροδίτη στους Παρθένους εκεί στο νότιο δεσμό που εσάς φωτίζει το παρελθόν. Και επειδή είναι ο νότιος δεσμός εκεί το κάρμα, έχετε έτσι νιώσει ήδη ότι πρέπει εδώ και πολύ καιρό να απαλλαχτείτε από το παρελθόν. Ό,τι κουβαλάει ο καθένας σας, μικρό και μεγάλο, η Αφροδίτη βοηθά λοιπόν να σας έτσι να έλξετε αυτό που σας αξίζει. Είτε είναι στην αγάπη, είναι σε χρήματα. Και να κοιτάξετε και λίγο
εαυτό σας και τις δικές σας προτεραιότητες, να γίνετε εσείς η προτεραιότητα. Φυσικά απαλλασσόμενοι από οτιδήποτε κάποιοι, έτσι, προσοχή, έρχονται άτομα από το παρελθόν, καταστάσεις από το παρελθόν, ίσως ειδικά σε ερωτικό επίπεδο για κάποιους, όχι αποκλειστικά για να ξαναείμαστε μαζί, αλλά μπορεί για να ξεκαθαρίσουμε κάποια πράγματα. Ο Δίας σας βοηθά στο 11ο σπίτι, στην κοινωνική σας ζωή, στους φίλους και στο υποστηρικτικό σας σύστημα. Εκεί σας βοηθάει να βρείτε τους κατάλληλους συμμάχους, να δείτε ποιοι είναι αληθινοί, ποιοι αξίζουν να προχωρήσουν μαζί σας και ποιοι όχι. Και η νέα σελήνη παίρνει μέρος στον τομέα της καριέρας. Εκεί λοιπόν νέα ξεκινήματα, νέες προοπτικές, νέες ευκαιρίες με τον ανάδρομο Ερμή, επαναπροσδιορίζετε, επανεξετάζετε, ξανασκέφτεστε, να βγείτε από κάτι ίσως που πρόσφατα μπήκατε και να δείτε πώς θα προχωρήσετε από εδώ και πέρα. Δεν είναι ώρα για να δράσουμε, είναι ώρα για να συνειδητοποιήσουμε και να ακολουθήσουμε έτσι τα βήματα όταν ξεκαθαρίσουν περισσότερο λίγο τα πράγματα, γιατί έχουμε ανάδρομο Ερμή, είπαμε. Μην ξεχνάμε ότι και εκεί που είναι ο Ποσειδώνας είναι και ο Κρόνος και είναι στη σκιά του τώρα, γιατί θα γυρίσει και εκείνος ανάδρομος και τους προτιμούμε αυτούς τους πλανήτες ανάδρομους. Ο τομέας λοιπόν της καριέρας, των αξιών σας, της ανωδικής πορείας, εκεί θα ανοιχτούν οι δρόμοι, αλλά θα πρέπει εσείς να ανοιχτείτε πρώτη, γλυκή μου ζυγή, να αλλάξετε λίγο τη σκέψη, το μυαλό, τις παλιές νοοτροπίες και σκέψεις. Έχετε και στο θέμα της πίστης, είναι ο Άρης με τον ουρανό εκεί, στα πιστεύω σας, εκεί πρέπει να αλλάξετε. Να δείτε τι σας εξυπηρετεί και τι όχι, τι κρατάτε έτσι από συνήθεια και όλα αυτά, για να μπορέσετε να απεκλωβιστείτε, γιατί ο ουρανός και ο Άρης θέλει να σας ανοίξει ένα νέο κόσμο. Να κάνετε μεγάλες κινήσεις, να βγείτε εκεί έξω, είτε ιντερνετικά είτε πραγματικά, να ταξιδέψετε, να ανοιχτεί μια ολοκλήρωριος κόσμος μπροστά σας, να διαλέξετε κάτι καινούριο, να εξερευνήσετε τον κόσμο, να κάνετε κινήσεις, να πάτε σε ανώτερες σπουδές. Όλα αυτά ακτινοβολούν τώρα. Και με το χείρονα γιατρεύετε τις ανασφάλειες έτσι και τις πληγές που έχετε από το παρελθόν. Είναι στο 8ο σπίτι, ό,τι έχει να κάνει με τις πολύ κλειστές σας σχέσεις, με χρέη, με εισοδήματα άλλων, διαχειρίσιμα και τα λοιπά, και ό,τι έχει να κάνει με έξτρα εισοδήματα. Να νιώσετε πιο ασφαλείς εσείς, πώς μοιράζετε και με ποιους μοιράζεστε και αν αξίζει να συνεχίσετε. Στον τομέα του γάμου, στις πολύ κλειστές μας σχέσεις που έχουν σημασία, είτε είναι συνεργασίες ερωτικές ή ο γάμος μας ή συγγενικές, εκεί έχετε τον Ποσειδώνα και τον Κρόνο. Είπαμε ο ένας ήδη έχει γυρίσει ανάδρομος. Εδώ θα δείτε πολλές αλήθειες σε αυτό το τομέα της ζωής σας, όπου καλείστε να βγάλετε τα συμπεράσματά σας και να επιλέξετε το καλύτερο, βλέποντας αλήθειες και πού μπορεί να κρατάτε τον εαυτό σας πίσω για κάποιο λόγο. Το πεπρωμένο σας είναι στο 6ο σπίτι, ό,τι έχει να κάνει καθημερινότητα, εργασία, δουλειά, υγεία. Καλείστε να αλλάξετε, έτσι να προωθηθείτε ή να είστε έτσι στην υπηρεσία των άλλων, να είστε πιο πρόσφοροι. Ο Πλούτονας μεταμορφώνει την ερωτική σας ζωή. Εκεί θα μείνει τα επόμενα 20 χρόνια. Πώς ανταποκρίνεστε σε αυτές τις σχέσεις, πώς ανοίγεστε, πώς εκφράζετε τον εαυτό σας. Τις σχέσεις σας με τα παιδιά, τις σχέσεις σας με τον σύντροφο, αν έχετε μια δική σας επιχείρηση, αν είστε καλλιτέχνες. Όλα αυτά μεταμορφώνονται έτσι και προωθούνται. Για να δούμε λοιπόν τα μηνύματα που έχουμε εδώ για τους γλυκούς μας ζυγούς. Πού αφιερώνεστε αυτή την περίοδο? Είμαστε έτσι, εδώ έχουμε τον Καρκίνο, αφιερώνεστε στο σπίτι, οικογένεια, παιδιά. Είπαμε, ο Καρκίνος φέγγει το σπίτι της καριέρας, των αξιών σας, της ανωδικής πορείας. Εκεί κάποιοι έτσι για περισσότερη σταθερότητα και σιγουριά, αλλά και η φροντίδα του εαυτού σας και του συναισθηματικού σας κόσμου. Γιατί θέλετε να τα βάλετε όλα σε μία τάξη, σε μία σειρά, και εδώ έχουμε αντιθέσεις. Είστε μπρος και πίσω, δεν ξέρετε τι να κάνετε, ποια είναι η προτεραιότητά σας, τι να κάνετε προτεραιότητα ίσως και τι να αφήσετε. Και είναι λογικό, γιατί τώρα αλλάζουμε τα πιστεύω μας και αλλάζουμε και τις προτεραιότητές μας. Η ευλογία που έρχεται σε εσάς αυτόν τον μήνα με τη νέα σελήνη είναι η ευλογία μιας μεγάλης φιλίας. Μπορεί να υπάρχει στη ζωή σας, όμως μπορεί να έτσι ενδυναμωθεί
για κάποιους. Θα δείτε ότι επωφελείστε. Αν δεν είχατε φίλους έτσι καρδιακούς, ας το πω, μπορεί να έτσι έχετε σταριστεί μια φιλία, οπότε να αποδείξει και την αξία της. Για κάποιους άλλους είναι κάτι εντελώς καινούριο που έρχεται αυτές τις μέρες. Για κάποιους άλλους επίσης ακούω ότι μπορεί μια φιλία να μετατραπεί και σε μια ερωτική σχέση. Οπότε πρώτα γινόμαστε φίλοι και μετά ανακαλύπτουμε και πιο βαθιά συναισθήματα. Οι καλύτεροι γάμοι έτσι ξεκινούν με μια πολύ βαθιά φιλία. Σχετικά με τη ζωή σας, εδώ ανοίγετε ένα νέο κύκλο. Εδώ μπαίνετε ή καλείστε να μπείτε σε νέα μονοπάτια, γλυκοί μου ζυγοί. Σας είπα ότι καλείστε να ανοίξετε τους ορίζοντές σας, να περπατήσετε άλλα μονοπάτια. Μπορεί να μην το κάνετε αμέσως τώρα, όμως ξέρετε πολύ καλά ότι αυτό είναι που θέλετε. Είστε σε μια περίοδο ή μπαίνετε έτσι από εδώ και πέρα, αφού κάνουμε αυτή τη δουλίτσα λίγο, ξεκαθαρίσματα και τα λοιπά, δούμε τι αξίζουμε εμείς έτσι περισσότερο από ό,τι κρατάμε τον εαυτό μας χαμηλά και τα λοιπά, και μπαίνετε σε μια περίοδο ανάπτυξης. Μπορεί να έτσι κάποιοι να αυξήσετε την οικογένεια, ας το πω έτσι, είπαμε, γιατί επηρεάζονται και αυτοί οι δεσμοί, ή της επιχείρησής σας. Μπορεί να σκέφτεστε να αγοράσετε ακίνητο, να ξεκινήσετε έτσι ένα οικοδομικό έργο. Για κάποιους άλλους έτσι βάζετε θεμέλια, σας δίνει την ευκαιρία να χτίσετε κάτι καινούριο, να κάνετε επενδύσεις. Αν όλα αυτά είναι στο μυαλό σας, είναι στα σχέδια έτσι τα μελλοντικά και τα κρατούσατε έτσι κάπου πίσω, σας δίνεται η ευκαιρία τώρα ή σας ανοίγονται οι ευκαιρίες με περισσότερη αυτοπεποίθηση και κατάλληλες ευκαιρίες να έρθουν. Και επίσης είναι η ώρα, όπως είπα, να διευρύνετε λίγο τις επιλογές σας. Ανοίγετε σε μια υπέροχη κατάσταση εδώ, καλύτερη περίοδο για τους περισσότερους. Εδώ επίσης έχετε και την αλήθεια, σας είπα, όλοι μας θα μάθουμε πολλές αλήθειες, θα δούμε την αλήθεια του εαυτού μας καταρχήν και μετά κάποιων καταστάσεων συγκεκριμένων στη ζωή μας. Εδώ όμως καλείστε, γλυκοί μου ζυγοί, ζητάει η εποχή ειλικρίνεια και ξεκινώντας από τον εαυτό μας. Εδώ λοιπόν καλείστε να είστε εσείς ειλικρινείς πάνω απ' όλα, συνέχεια, όσο περισσότερο είναι δυνατόν, όχι μόνο στους άλλους αλλά και στον εαυτό σας. Ήρθε η ώρα λοιπόν να αντιμετωπίσετε κάποια γεγονότα. Διαφορετικά η αλήθεια μπορεί να αποκαλυφθεί με έναν τρόπο που μπορεί να μην σας αρέσει. Αν ισχύει αυτό, σας είπα ότι δεν μπορούμε να κρύβουμε πλέον άλλα πράγματα. Πρέπει εμείς να βγούμε μπροστά και να πούμε, ακόμα και αν κάνουμε λάθη. Έτσι. Γιατί αυτά θα βγουν με ένα διαφορετικό τρόπο. Είναι ο ουρανός εκεί που τα βγάζει όλα ξαφνικά. Οπότε επιλέξτε την αλήθεια, εμπιστευτείτε το ενστικτό σας, δείτε αν οι γύρω σας κρύβουν πράγματα, έτσι, όχι να είμαστε καχύποπτοι παιδιά και να βλέπουμε τέρατα χωρίς να υπάρχουν. Παραδεχτείτε μια αλήθεια έτσι πριν κάποιος άλλος έτσι τη βγάλει, είπαμε, και πάντα να μιλάτε την αλήθεια σας. Είναι πολύ βασικό αυτές οι εποχές τώρα. Προσοχή γλυκοί μου ζυγοί. Νούμερο 7 που είναι ένα πολύ έτσι πνευματικό νούμερο, καλείστε να κάνετε ένα βήμα στο άγνωστο, στο καινούριο, έτσι. Να εμπιστευτείτε επίσης ότι τα μονοπάτια που σας ανοίγονται τώρα μπορεί ακόμα να μην έχουν φανεί, όμως θα σας ζυγεί. Το βίντεο σταμάτησε, δουλεύουμε πυρετοδός, δεν πειράζει, όμως είμαστε πάλι πίσω. Όπως έλεγα, θα σας δειχτεί ο δρόμος, ακόμα και αν δεν έχουν ήδη ανοιχτεί μέχρι τώρα. Επίσης μια ακόμα κάρτα ενθάρρυνσης από το σύμπαν, γλυκοί μου ζυγοί, να ακολουθήσετε το μονοπάτι της ψυχής σας, να ανοιχτείτε στο καινούριο, να κάνετε ένα βήμα με δύναμη μπροστά στο όνειρο της ζωής σας, όσο μεγάλο και μικρό είναι αυτό. Νέα πράγματα θα έρθουν στο δρόμο σας πολύ σύντομα. Ξανά σας θυμίζει, έτσι σας δίνει την όθηση, έτσι είναι ο ουρανός με τον Άρη εκεί, που καλούμαστε όλοι επίσης, έτσι γενικά μιλώντας, να επιλέξουμε το καινούριο. Και για σας επίσης, να ξέρετε ότι δεν είστε μόνοι.
Εδώ επίσης στο ταξίδι της ζωής σας λέει, ακόμα και αν φαίνεται μοναχικό το ταξίδι, αν φαίνεται λίγο μπερδεμένο, αν δεν είναι ξεκάθαρα τα πράγματα, σας λέει έτσι, προχωρήστε μπροστά, συνεχίστε να προχωράτε μπροστά. Είμαστε μέσα στις αλλαγές, γλυκοί μου ζυγοί, και πολύ σύντομα έτσι θα δούμε και ξεκάθαρα τα πράγματα. Ίσως και να είστε δύσκολα αυτή τη στιγμή, ίσως δεν βλέπετε έτσι κάτι καλό ή το όλο έτσι συνολικά την εξέλιξη, γι' αυτό καλείστε συνέχεια, έχετε ενθαρρυντικές κάρτες, να μην τα αφήσετε στη μέση, να μην τα παρατήσετε και να μην απογοητευτείτε γενικότερα, γλυκοί μου ζυγοί. Είμαστε στο μετέχμιο, το λέω εδώ και πολύ καιρό, τώρα απλά γίνεται πράξη, τα βλέπετε και μόνοι σας. Επίσης εδώ βλέπουμε ότι υπάρχει ομίχλη, ας το πω έτσι, μπροστά σας, είναι αυτό που νιώθω, ότι γι' αυτό και ίσως να μην μπορείτε να προχωρήσετε ξεκάθαρα με ποιους ή πώς ή σε ποια πορεία αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Γιατί δεν μπορείτε να δείτε έτσι στην επόμενη γωνία, γι' αυτό καλείστε να προχωράτε αργά και σταθερά με προσοχή μέχρι να αποκαλυφθούν όλα και να δείτε ξεκάθαρα πώς θα πορευτείτε από εδώ και πέρα. Καρμικά, επειδή σας είπα ότι ειδικά εσείς που το έχετε στο 12ο σπίτι, έτσι όλοι μας παιδιά, απαλλασσόμαστε τώρα από το παρελθόν. Εδώ λοιπόν σας λέει ότι θερίζετε ό,τι σπέρνετε, που σημαίνει, ξέρουμε όλοι τι σημαίνει, έτσι, η ενέργεια που θα καταβάλουμε έτσι έξω θα επιστρέψει σε εμάς. Γι' αυτό καλείστε να διαλέξετε σοφά, καθώς θα οτιδήποτε δίνετε εκεί έξω, έτσι αυτό θα έρθει πίσω σε εσάς. Να είστε έτσι σίγουροι ότι είναι από αγάπη, ότι είναι από αλληλεγγύη και ανθρωπιά πάνω απ' όλα, όχι κάτι διαφορετικό, γιατί μιλήσαμε εδώ λιγάκι για κάποιες αλήθειες, όμως εδώ ανοίγονται νέα μονοπάτια για εσάς γλυκοί μου ζυγοί, δεν ξέρω πώς θα βγει στην πραγματική σας ζωή. Επίσης καλείστε να ανεβάσετε την ενέργειά σας έτσι από την αρνητικότητα στη θετικότητα. Εδώ σας λέει να ανεβάσετε λίγο τον εαυτό σας, γιατί η ενέργεια μας καθορίζει, σας είπα, την πραγματικότητά μας. Καλείστε λοιπόν να ανεβάσετε τις δονήσεις και να δείτε τον κόσμο σας να αλλάζει, να γίνετε πιο θετικοί, πιο αισιόδοξοι, να περιμένετε όμορφα πράγματα, θα έλεγα, αρκετά με αυτή την καταστροφολογία γύρω μας και τον πεσημισμό, έτσι, και τα παράπονα και την αρνητικότητα. Εμείς οθούμε τον εαυτό μας. Εδώ επίσης είστε μια ακτινοβόλα θεά, ανεξαρτήτου έτσι ατζέντας. Εδώ μιλάμε για ενέργεια. Μέσα σας είναι αυτή η θεά που θέλει να βγει έτσι και να εκφραστεί. Πρέπει να αποδεχτείτε, γιατί είστε ένα υπέροχο πλάσμα, γλυκοί μου ζυγοί. Είστε αυτή η καταπληκτική θεά, έτοιμοι να καταβάλλετε πλήρως πόσο σημαντικοί είστε. Είμαστε σε αυτό το σημείο που σας είπα, αυτές τις ημέρες το παν και όλα αυτά που συμβαίνουν, και αν συμβούν ξαφνικά πράγματα, είναι απλά και μόνο να μας δείξουν τον πραγματικό μας εαυτό, που δεν είναι, όπως σας είπα, ο υλικός κόσμος, οι αξιώσεις και όλα τα υπόλοιπα. Τώρα κατανοείτε, ή τουλάχιστον αυτή την περίοδο, πόσο σημαντικοί είστε, και αξιολογώντας αυτή τη δύναμή σας, έτσι αναλαμβάνετε έτσι την ομορφιά και τις δυνατότητές σας, χωρίς να ζητάτε συγγνώμη γι' αυτό. Να είστε δηλαδή ειλικρινά ο εαυτός σας. Αυτό καλούμαστε όλοι να κάνουμε. Πολύ φοβόμαστε να δείξουμε είτε τα ταλέντα μας είτε τις ικανότητές μας, έτσι, να μην ελαχιστοποιήσουμε κάποιους άλλους, να μην μειώσουμε, έτσι, να αφήσουμε άλλους να φανούν κτλ. Αυτή η περίοδο έχουν περάσει. Για όποιος έτσι αντιπροσωπεύει αυτό το μήνυμα, γενικά το έχω πει εδώ και πολύ καιρό, διαλέξτε την αυθεντικότητα, την ειλικρίνεια, την αγάπη, την αισιοδοξία. Για να δούμε λοιπόν τι έχετε μέσα στην καρδιά σας. Έχετε 4 πεντάκτηνα. Όταν δίνετε, να ξέρετε ότι θα έρχονται πάντα πίσω. Στην καρδιά σας όμως αντιστέκεστε να αλλάξετε. Αντιστέκεστε στην αλλαγή. Είστε κάπου έτσι σταθερά, κάπου γνωστά, κάπου μπορεί να υπάρχει ασφάλεια, σιγουριά. Όμως αρνείστε στην αλλαγή, ακόμα και αν σας πληγώνει το περιβάλλον, ακόμα και αν δεν σας ικανοποιεί, είστε σε μια κατάσταση που αρνείστε να την αλλάξετε, έτσι, φοβόμενοι να μην χάσετε την ασφάλεια και τη σιγουριά. Αυτό μπορεί να έχει πολλά, έτσι, πρέπει να τα κάνουμε λίγο γρήγορα παιδιά, θέλω να το εξηγήσω περισσότερο, δεν γίνεται.
ο καθένας μπορεί να καταλάβει τι εννοούμε. Μπορεί να είναι ένας γάμος, μπορεί να είναι μια σχέση, μπορεί να είναι μια εργασία, μπορεί να είναι γενικά το σπίτι που ζούμε έτσι γιατί μας το έδωσαν ή οτιδήποτε άλλο. Πολλά μπορεί να είναι. Είναι οι σκέψεις μας, είναι τα πιστεύω μας είπαμε που καλούμαστε να αλλάξουμε. Στο παρόν έχετε 7 κούπες. Ήδη μπορεί να έχουν ανοιχτεί οι δρόμοι μπροστά σας, έτσι, επιλογές. Μέχρι τώρα μπορεί να μην είχατε, τώρα όμως έχετε πολλές πόρτες ανοιχτές. Εδώ καλείστε αυτή τη στιγμή να κάνετε μια μεγάλη, έτσι, να πάρετε απόφαση. Πώς θα προχωρήσετε από εδώ και πέρα. Καλείστε να είστε ξεκάθαροι για το τι θέλετε ακριβώς και να δράσετε. Όχι έτσι μισά ή ίσως ή πρέπει ή μπορεί. Πρέπει να είμαστε σούπερ ξεκάθαροι, έτσι να τα βρούμε με τον εαυτό μας, να ξέρουμε πώς θα πορευτούμε από εδώ και πέρα. Εδώ κάποιοι πρέπει να πάρετε λίγο το χρόνο σας, χρησιμοποιήστε αυτό το διάστημα, να αποτοξινωθεί λίγο και ο οργανισμός σας και το μυαλό σας, ειδικά από το περιβάλλον που είστε, να βρείτε λίγο έτσι τον εσωτερικό σας εαυτό, πέρα από απαιτήσεις άλλων έτσι και τα λοιπά, και να ακούσετε την εσωτερική φωνή σας. Γιατί το αποτέλεσμα είναι υπέροχο, πολύ καλύτερο από όσο νομίζετε. Εδώ λοιπόν έχετε τον ήλιο, σας λέει ότι ό,τι και να διαλέξετε εδώ στην επιλογή που έχετε, διώξτε αυτόν τον φόβο και την άρνηση στην αλλαγή, γιατί τα πράγματα θα πάνε πολύ καλύτερα από όσο περιμένατε. Σας είπα, με αισιοδοξία προχωρήστε μπροστά, έτσι. Έχετε μεγάλες επιτυχίες. Αν ήταν θέματα υγείας, εδώ βλέπω ότι έχετε τη χαρά, την αισιοδοξία, την καλή υγεία. Εδώ έρχονται όμορφα πράγματα. Πολύ μεγάλη ευτυχία, γλυκή μου ζυγή, ό,τι και να επιλέξετε. Θα πάει πάρα πολύ καλά. Γιατί ξεκινάτε να αλλάζετε εσείς την ενέργειά σας, να σκέφτεστε θετικά, να απολαμβάνετε τη ζωή και να περιμένετε όμορφα πράγματα. Αυτό που δεν βλέπετε είναι τα 8 σπαθιά. Εδώ μπορεί πάλι να γυρίσετε πίσω στις παλιές σκέψεις, όπου μπορεί να σας μπλοκάρει, έτσι, ενώ μπορεί να διαλέξετε κάτι που αγαπάτε, που λαχταράει η ψυχή σας, που ξέρετε ότι είναι για καλό σας, γιατί διαλέγετε κάτι καινούριο, είστε μπροστά σε επιλογές, όμως μπορεί να πέσετε πάλι έτσι στην αρνητική σκέψη, στα λάθος πιστεύω, ότι μπορεί να νιώθετε παγιδευμένοι, να νιώθετε ότι έτσι... τα χέρια σας είναι δεμένα, δεν μπορείτε έτσι να απεγκλωβιστείτε από όλα αυτά. Εδώ λοιπόν σας λέει ο Αρχάγγελος Μιχαήλ ότι μπορείτε να ελευθερώσετε τον εαυτό σας και ειδικά το μυαλό σας, κάνοντας, σας λέει, μια πολύ γενναία επιλογή ώστε να αλλάξετε την κατάστασή σας. Εμείς βάζουμε τις πιο πολλές φορές τον εαυτό μας σε αυτές τις καταστάσεις. Εδώ σας καλείστε να βγείτε από όλα αυτά. Μπορείτε και θα βγείτε. Γιατί κάποιοι ακόμα συνεχίζετε να μην βλέπετε καθαρά τα πράγματα. Ελπίδες και φόβοι, έχουμε ένα άσο πεντάκτηνα, άσος ράβδι. Εδώ λοιπόν μια ολοκαίνουργια ζωή ξεκινά. Μπορεί να είναι ένα δώρο, έτσι, πάθος, μπορεί να είναι μια επιφώτιση, μπορεί να είναι μια έμπνευση, μια ευκαιρία, την ευκαιρία να κάνετε κάτι απίθανο, έρχονται αυτά. Να ξεκινήσετε μια νέα ζωή, να ξεκινήσετε μια νέα σχέση, να ξεκινήσετε ένα project, να ξεκινήσετε κάτι δημιουργικό, πάντα θέλατε. Και τι μπορεί να σας δοκιμάσει, να τελειώσετε μια κατάσταση, τελειωμένη. Εδώ είναι το 10 σπαθί, γλυκή μου ζυγή. Κάποιοι ξέρετε ότι μένετε σε τελειωμένες καταστάσεις, ξέρετε ή πράγματα που έχουν τελειώσει και πρέπει να τα αλλάξετε γενικότερα. 10 σπαθί είναι το χειρότερο πίσω σας. Μια κατάσταση ήδη έχει τελειώσει, ξανά ο Αρχάγγελος Μιχαήλ μας λέει, και είστε τελικά ελεύθεροι. Νέες ευκαιρίες για ευτυχία έρχονται στο δρόμο σας. Αφήστε επιτέλους το παρελθόν σας πίσω. Καλούμαστε να το κάνουμε όλοι αυτό, γλυκή μου ζυγή. Και από κάτω έχουμε ένα βασιλιά, έτσι, της γης. Αναλάβετε την ευθύνη της ζωής σας, των πράξεών σας, των οικονομικών σας, το που πηγαίνετε, να είστε πρακτικοί, να είστε προσγειωμένοι, γιατί περισσότερη σταθερότητα και σιγουριά έρχεται στο μέρος σας. Χρησιμοποιήστε όσα έχετε αυτή τη στιγμή πολύ σοφά για την επίτευξη των στόχων σας. Εδώ κάποιοι προχωράτε σε μεγάλες επιτυχίες επαγγελματικές ή οικονομικές. Αν δεν έχει έρθει ακόμα, αυτό θα έρθει, που ίσως γι' αυτό θα πρέπει να κάνετε και κάποιες αποφάσεις, να πάρετε κάποιες αποφάσεις, να κάνετε τις απαραίτητες αλλαγές. Για να δούμε λοιπόν οι συμβουλές για τους γλυκούς μας ζυγούς.
Ναι, 6 πεντάκνηνα, συνεχίστε να είστε γενναιόδοροι, έτσι το δούνε και λαβίν και ό,τι βγάζετε εκεί έξω αυτό έρχεται πίσω σε εσάς. Αν χρειάζεστε βοήθεια, σας λέει, έρχεται βοήθεια οικονομική, είτε συναισθηματική είτε πρακτική. Έχετε ασφάλεια και σιγουριά στον οικονομικό τομέα, οι ανάγκες σας είναι καλυμμένες και όταν σας λέει θα είστε σε αυτό το σημείο που μπορείτε να δίνετε ακόμα περισσότερα, μοιράστε έτσι τον πλούτο σας σε αυτούς που έχουν λιγότερα, γιατί γι' αυτό είναι και τα χρήματα να τα μοιραζόμαστε και να βοηθούμε τους λιγότερο έτσι ευκατάστατους. Και εδώ σας λέει, αγκαλιάστε το καινούριο, κάντε ένα βήμα στο άγνωστο, έχετε το σύμπαν με το μέρος σας, έχετε τόση βοήθεια, ένα νέο ξεκίνημα έρχεται, μην το απορρίψετε, εμπιστευτείτε τον εαυτό σας, βάλτε στην άκρη τους φόβους σας και πραγματικά θα δείτε πόσο θα αλλάξει η ζωή σας από εδώ και πέρα αυτές τις μέρες. Ίσως αφήστε το για το τέλος του Ιουλίου, έτσι, αν δεν είστε τόσο σίγουροι. Εδώ έχουμε πάλι ένα τέλος εποχής, τέλος μιας κατάστασης για να ξεκινήσει κάτι καινούριο. Είναι η μεταμόρφωση, είναι ένας σκορπιός, έτσι από κάτω έχουμε την αγάπη, ο τροχός της τύχης, όλα πάνε κατευχήν, γλυκή μουσική, αρκεί εσείς να πάρετε τις αποφάσεις και να είστε αληθινοί. Εδώ λοιπόν καλείστε ξανά να αφήσετε μια κατάσταση. Κάποιοι κρατάτε κάποια πράγματα, μπορεί να είναι και από το πολύ παλιό παρελθόν, που σας κρατάει έτσι, με το μυαλό μας ας το πω έτσι, σας κρατάει πίσω. Πάντως είστε μες στη μεταμόρφωση και ολοκληρώνεται η μεταμόρφωσή σας. Για να πάρουμε και τις συμβουλές που πριν κλείσουμε. Εδώ κάποιοι αν ασχολείστε με το marketing, είστε πολύ ικανά άτομα, καλείστε σε πρακτικά θέματα, παίρνουμε κάποιες συμβουλές έτσι, να κάνετε έτσι άλλες στρατηγικές για να μεγαλώσετε ίσως την επιχείρησή σας και να μπορέσετε έτσι να έχετε περισσότερες πωλήσεις ή οτιδήποτε και αν κάνετε, αν είναι αυτός ο τομέας σας. Εδώ κάποιοι πρέπει να βρείτε την ισορροπία μεταξύ δουλειάς και προσωπικής ζωής, γιατί πρέπει έτσι και στο επαγγελματικό περιβάλλον σας λέει να υπάρχει ηρεμία και γαλήνη. Εκεί μπορείτε να θριαμβεύσετε, γιατί τώρα βρίσκετε και τη δύναμή σας. Εδώ έχετε περιορισμούς. Σας λέει ότι τα εμπόδια που μπορεί να βλέπετε αυτή την περίοδο δεν είναι αυτό που φαίνονται. Σας λέει ότι μπορείτε να τα προσεγγίσετε έτσι πολύ προσεκτικά ή απλά μπορείτε να διαλέξετε κάτι άλλο, έτσι, ούτε καν να ασχοληθείτε. Είναι αυτό που κάποιοι μπορεί να είστε αυτή τη στιγμή στη ζωή σας, να περνάτε κάτι τέτοιο. Το φθινόπωρο είναι εδώ πολύ επιλεκτικό, Σεπτέμβριο-Οκτώβριο είναι πολύ κοντά παιδιά, όλες οι ευχές σας σας λέει όλα θα έρθουν μαζί, έτσι, να περιμένετε, σας λέει, αλλαγές, ισορροπία, κάποιοι θα ξαναβρεθείτε με τους αγαπημένους σας γύρω στην περίοδο του Σεπτέμβρη-Οκτώβρη ίσως, αν είστε ειδικά μακριά. Εδώ χρειάζεστε εξομάλυνση το τσάκρα σας, σίγουρα δεν υπάρχει ισορροπία εσωτερική στην ενέργειά σας, γιατί πρέπει να ελευθερώσετε πολλά φυσικά και συναισθηματικά μπλοκαρίσματα που έχετε, γι' αυτό και νιώθετε λίγο περίεργα. Όλοι μας κάνουμε αυτή τη δουλειά, ενεργειακά πρέπει να γίνει. Καλείστε να πείτε ναι λοιπόν στην αλλαγή, ναι στις προσφορές που έρχονται, ναι στο ρομαντισμό, στη νέα σχέση αν έρχεται, στην αγάπη γενικότερα, και σας λέω ότι είστε έτοιμοι για τις αλλαγές που πάντα περιμένατε. Επίσης εδώ έχουμε κάποιοι μπορεί να νιώθετε ότι κάτι λείπει στη ζωή σας, έτσι, ίσως είναι αγάπη, ίσως είναι χρήματα, ίσως είναι στόχοι, η ελευθερία γενικότερα. Εδώ κάποιοι έχετε να κάνετε με ένα πολύ πεισματάρικο, έτσι, άτομο και αρνούμενο την αλλαγή. Αυτό μπορεί να είναι και ο σύντροφος, έτσι, με αυτούς που συμπορεύεστε, οπότε κρατάνε και εσάς στάσιμους. Εύχομαι να μην είστε εσείς γλυκή μουζική. Εδώ κάποιοι περνάτε μια δυσκολία, ίσως με την υγεία, προσέξτε, έτσι, η κατάθλιψη, προσοχή γλυκή μου ζυγή. Εδώ σας λέει ότι ανησυχείτε, σας λέει, για το τίποτα. Κάποιοι περνάτε δύσκολα πραγματικά, διωγγώνουμε στο μυαλό μας, αλλά τελικά όλα θα πάνε καλά. Κάποιοι θα πάτε διακοπές ή ετοιμάζεστε.
Επιτυχία, έτσι ξεπερνάτε τα προβλήματα, μην ανησυχείτε. Σας λέει επιμείνετε και όλα τα εμπόδια θα ξεπεραστούν. Εδώ λοιπόν οι συμβουλές σας είναι να κρατήσετε χώρο, κρατήστε τα πράγματα αυτή τη στιγμή μαζί όσο γίνεται. Όπως σας είπα, μην κάνετε ξαφνικές ή ακαθόριστες κινήσεις. Είστε μες στις αλλαγές, αλλά είπαμε εξετάζουμε, βλέπουμε, έρχονται οι ευκαιρίες, τρενάρετε αν θέλετε ή αν δεν είστε σίγουροι, πάρτε τον χρόνο σας, γιατί εδώ τα πράγματα συμβαίνουν, αλλά συμβαίνουν πιο αργά. Παραμείνετε, σας λέει έτσι, σταθεροί στο ύψος σας και τα πράγματα είστε εκεί που πρέπει να είστε και οι αλλαγές έρχονται όταν πρέπει να έρθουν. Εδώ έχετε έτσι τον ουράνιο πατέρα, είστε πολύ συνδεδεμένοι με το Θεό, με το σύμπαν. Εμπιστευτείτε το ενστικτό σας και εκεί που σας οδηγεί η γλυκή μου ζυγή. Η πίστη πάνω απ' όλα, το έχω πει πολλές φορές, μην το υποτιμάμε. Μας καθοδηγούν και μας οδηγούν ανά πάσα ώρα και στιγμή. Εδώ λοιπόν η ψυχή σας λέει ξεχάστε την ασφάλεια, αυτό που εμείς λέμε ασφάλεια, ζήστε, σας λέει, όπου φοβάστε να ζήσετε. Πολύ σημαντικό για κάποιους εδώ. Αρπάξτε έτσι, τολμήστε να ονειρευτείτε, πάρτε ένα ρίσκο, γιατί αυτό θα αποδώσει. Μακροχρόνιο ελπίζω, όχι αμέσως τώρα, γλυκή μου ζυγή. Επίσης εδώ η ψυχή σας λέει το ξέρει ότι είστε κουρασμένοι, αλλά αυτός είναι ο δρόμος, αυτό το μονοπάτι προς το πεπρωμένο. Είναι καιρός ανανέωσης, συνεχίστε και το μονοπάτι σας θα αποκαλυφθεί, σας έχω πει ήδη ότι αυτό θα συμβεί. Επίσης ενθαρρύνετε τον εαυτό σας γιατί είστε πιο δυνατοί από όσο νομίζετε. Και σας λέει ότι είναι ασφαλής να είστε δυνατοί, γιατί κάποιοι ακόμα φοβάστε να δείξετε και τα ταλέντα σας ή το δυναμισμό σας. Εδώ κύματα έτσι ευημερίας έρχονται, καινούργια αυθονία και υπέροχες ευκαιρίες έρχονται στο δρόμο σας. Να μην ανησυχείτε, γλυκή μου ζυγή. Ειδικά εσείς. Πρέπει να πιστέψετε λίγο στον εαυτό σας, είμαστε μες στις αλλαγές. Επιλέξτε λίγο τη σιωπή για να μπορέσετε να δείτε καθαρά, γιατί τώρα βομβαρδιζόμενοι έτσι από όλους και από όλα και υπεραναλύοντας και όλα αυτά, χάνετε και τη δικιά σας ισορροπία. Επιμονή, μη φοβάστε, σας λέει έτσι, να προχωρήσετε. Πολύ σύντομα θα δείτε και το αποτέλεσμα και ας κλείσουμε με τους αγγέλους μας. Έχουμε το τσάκρα της ρίζας, να μείνετε γειωμένοι και πάνω απ' όλα αυθεντικότητα. Όλα τα ζώδια έχουν σχεδόν τις ίδιες ερμηνείες. Σας λέει ο αληθινός εαυτός σας τώρα έρχεται στο φως γιατί μεταμορφώνεστε, βρίσκετε τον πραγματικό σκοπό σας, τη ζωή σας, την αποστολή, να είστε ο εαυτός σας και να έχετε ευγενικά συναισθήματα. Και νούμερο 8. Αυθονία, ευημερία έρχεται στη ζωή σας, ισορροπία της προσωπικής σας δύναμης, νίκη, ξεπερνάτε τις δυσκολίες και τα εμπόδια, επιτυχία, δύναμη και αυθονία. Αυτό είναι το πεπρωμένο σας και εκεί πηγαίνετε, γλυκή μου ζυγή. Αυτά λοιπόν είναι τα μηνυματάκια για το επόμενο δεκαήμερο. Εύχομαι να είναι βοηθητικά. Μην ξεχνάτε να κάνετε like και εγγραφή. Σας εύχομαι ό,τι υπέροχο και μαζί θα τα πούμε πολύ σύντομα.